Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε like, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμάστε, να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο, με κάθε σχόλιο, με κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου. Οπότε συνεχίστε να τα κάνετε όλα αυτά, γιατί όπως σας είπα μου δίνετε μεγάλη χαρά και δύναμη. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα σε όλους σας στην προσωπική ιστορία του καθενός από εσάς. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εξελίξεις τριμήνου, πώς θα είναι η ζωή σου σε 3 μήνες από σήμερα, πώς θα είσαι, τι γεγονότα μπορεί να συμβούν κλπ. Τώρα, για πρώτη φορά κάνω μάλλον αυτόν τον τρόπο επιλογής ανοίγματος. Ανάλογα με το τελευταίο ψηφίο της χρονολογίας που έχετε γεννηθεί. Στην πρώτη ομάδα, το πρώτο άνοιγμα θα είναι το 0, το 1, το 2, το 3. Στη δεύτερη ομάδα, το δεύτερο άνοιγμα, το 4, το 5, το 6 και στο τρίτο άνοιγμα, το 7, το 8 και το 9. Να πω επίσης ότι αν κάποια από εσάς κάπως νιώσει ότι δεν θέλει να επιλέξει έτσι και θέλει να επιλέξει σύμφωνα με κάποιον από τους αριθμούς που εμπεριέχονται σε ένα από τα 3 ανοίγματα, εννοείται ότι μπορείτε να επιλέξετε και έτσι, αλίμονο. Απλώς εγώ σας λέω το δικό μου το σκεπτικό σήμερα, αναφορικά με τις επιλογές. Και φυσικά, όπως το κάνω πάντοτε όταν βάζω πόρτες ή κλειδιά ή ό,τι άλλο, θα βάζω μπροστά από κάθε άνοιγμα τους αντίστοιχους αριθμούς. Πάμε λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που έχετε γεννηθεί χρονολογία που το τελευταίο ψηφίο είναι 0, 1, 2, 3, εδώ είστε, στη σωστή θέση. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε πώς θα είναι η ζωή σου σε 3 μήνες από σήμερα. Εάν είναι έτσι, παιδιά, δεν σας πιάνει κανένας. Κανένας όμως. Αυτοκράτορας. Μία κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Μα τεράστιας δύναμης όμως, να ξέρετε. Και επίσης πολύ μεγάλης επιτυχίας. Σε οτιδήποτε κι αν αφορά στη ζωή σας. Και κυρίως αναφέρομαι σε θέματα υγείας, ας πούμε, και σε θέματα εργασιακά, επαγγελματικά. Είναι ο κοινωνικός νόμος ο αυτοκράτορας. Είναι δηλαδή οι θεσμοί, οι νόμοι, η τάξη, η πειθαρχία. Αφήνει το συναίσθημα στην άκρη και βάζει μπροστά τη λογική. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, απαραίτητο, αυτό που διαρκώς λέω, ότι αν εμείς δεν πιστέψουμε στον εαυτό μας, πώς θα πιστέψει κάποιος άλλος σε μας. Αυτό λοιπόν ακριβώς προσπαθεί να σας μεταβιβάσει ο αυτοκράτορας.
το να πιστεύετε απόλυτα σε εσάς, να είστε περήφανοι για αυτό που είστε, να αγκαλιάσετε το φως και το σκοτάδι σας, γιατί όλα είστε εσείς, και θα δείτε ότι η ζωή σας θα μεταμορφωθεί, γιατί πολύ απλά αυτό που εμείς πιστεύουμε για εμάς, αυτό εισπράττουν και όλοι γύρω μας. Πειθαρχία λοιπόν, επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, αυτοκράτορας είναι. Δεν γίνεται να μην είναι πειθαρχημένος, πάρα πολύ πειθαρχημένος, για να πετυχαίνει τους στόχους του. Βάζει στόχους, τους πετυχαίνει, έχει προγραμματισμό, θέλει όλα να είναι σε τάξη και αντιπαθεί τους ανθρώπους που δεν έχουν τάξη στη ζωή τους και που δεν έχουν στόχους βέβαια ή που δεν πιστεύουν στον εαυτό τους και δεν διεκδικούν αυτά που τους ανήκουν ή αυτά που θέλουν. Πάρα πολύ θετική κάρτα, πολύ θετικές εξελίξεις. Δεν θυμάμαι αν είπα ότι έχουμε αστρολογική αντιστοιχία με το ζώδιο του Κρυού εδώ. Στον αυτοκράτορα, τι άλλο να σας πω, ότι είναι το αρχέτυπο του πατέρα, που σημαίνει, της πατρικής φιγούρας, ας το πούμε έτσι καλύτερα, που σημαίνει τι, ότι εδώ έχουμε την αυστηρότητα, την επιρροή στη ζωή των ανθρώπων και φυσικά αυτά όλα στη θετική τους μορφή είναι εξαιρετικά. Μπορεί να έρθει στη ζωή σας ένας σύντροφος με αυτά τα χαρακτηριστικά του αρχέτυπου, έτσι για να μην μπερδευόμαστε, γιατί τα αρχέτυπα διέπουν τη ζωή μας έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά είναι μια χαρά, αναφορικά με την υπέροχη εξαιρετική σας κάρτα από Μεγάλη Αρκάνα, και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Εντάξει παιδιά, αλήθεια δεν σας πιάνει κανένας. Δηλαδή ανοίγουμε τη μία δυναμική κάρτα μετά την άλλη, είναι φοβερό. Κάρτα βάσης εδώ είναι ο βασιλιάς μπαστούνι. Έχουμε πάρα πολύ φωτιά όπως καταλαβαίνετε, έτσι, φωτιά. Βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Εννοείται ότι σαν βασιλιάς ξέρει πάρα πολύ καλά την αξία του. Πολύ σημαντικό. Ξέρει την αξία του. Είναι δραστήριος. Δεν έχει σημασία αν είστε αγόρια ή κορίτσια, έτσι. Λοιπόν, το παίρνετε, τα κορίτσια μου το παίρνετε αντίστοιχα στο θηλυκό. Δραστήριος λοιπόν, ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος, που θέλει να νιώθει πάθος για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του. Είτε αυτό είναι επαγγελματικό, είτε είναι χόμπι, ό,τι κι αν είναι. Καλά, εννοείται και για το ερωτικό βέβαια. Ό,τι όμως κι αν είναι, θέλει να νιώθει πάθος. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση προκειμένου να δώσει τα μέγιστα. Είναι ηγέτης και μπορεί πραγματικά να οδηγήσει μια ομάδα στην επιτυχία. Και παράλληλα είναι η μοναδική κάρτα από τα μπαστούνια που δεν είναι παρορμητικός, δεν βιάζεται. Έχει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή και επιλέγει τη σωστή στιγμή για να κάνει ό,τι θέλει να κάνει. Λέει άσε να δούμε, άσε να εξελιχθεί αυτό, ας μην κάνω κίνηση προτού έχω όλα τα στοιχεία στα χέρια μου. Πολύ πολύ σημαντικό. Δεν σας πιάνει κανείς, σας το είπα. 3 κούπα. Διασκέδαση, ωραίες παρέες, ωραίες φιλίες. Για κάποιες δεν αποκλείω καθόλου να συναποφασίσετε τέλος πάντων με το τέρι σας, να επισημοποιήσετε εντός ή εκτός εισαγωγικών τη σχέση σας. Και εγκυμοσύνη ακόμα μπορώ να σας πω ότι μπορεί να φανερώνει αυτή η κάρτα. Και εδώ έχουμε τον κρεμασμένο, ο οποίος σας λέει
ότι για να μπορέσετε να αποκομίσετε τα μέγιστα από αυτά τα πάρα πολύ όμορφα που έρχονται στη ζωή σας εντός τριμήνου, και φυσικά εννοείται ότι το άνοιγμα είναι άχρονο και μετρά από τη στιγμή που το βλέπετε και μετά, έτσι. Λοιπόν, για να μπορέσετε λοιπόν να πετύχετε, να αποκομίσετε τα μέγιστα από όλα αυτά τα υπέροχα, πρέπει να φύγετε από κάποιες πεποιθήσεις παλιές που μπορεί να έχετε. Από κάποιες σκέψεις, από μία ας πούμε ενοχική κατάσταση που όλοι λίγο έως πολύ έχουμε μεγαλώσει έτσι, μας έχουν μεγαλώσει. Να είμαστε ενοχικοί. Αυτό όσο μπορούμε πρέπει να το αποτινάξουμε από πάνω μας, και αν σας δοθεί μία εξαιρετική ευκαιρία, που εγώ αυτό βλέπω εδώ στη ζωή σας, θα πρέπει να της δώσετε πολύ μεγάλη σημασία και να μην την απορρίψετε, εκτός αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος να την απορρίψετε. Εάν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, κάτι πάρα πολύ σοβαρό δηλαδή, αυτό είναι απόλυτα σεβαστό και εννοείται ότι λες δεν μπορώ να το κάνω γιατί γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Αν όμως δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, τότε πραγματικά πρέπει να φύγετε από παλιές πεποιθήσεις, να αφήσετε πίσω σας ό,τι δεν σας εξυπηρετεί, ό,τι σας τραβά πίσω, και να ανοίξετε τα φτερά σας, να πετάξετε πολύ ψηλά, γιατί παιδιά, αυτοκράτορας και βασιλιάς μπαστούνι, είναι πολύ ψηλά. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Και επαγγελματικά, κυρίως, δηλαδή εμένα μου κάνει περισσότερο στο επαγγελματικό κομμάτι αυτές οι δύο κάρτες εδώ. Ήρθε όμως και άλλη μια καρτούλα από τις κούπες για να μας φέρει και τη χαρά της ζωής και την ευγνωμοσύνη για τη ζωή και την καλοπέραση. Βγαίνω έξω δηλαδή, βλέπω φίλους, περνάω όμορφα, και είπαμε για κάποιους μπορεί να σημαίνει ακόμα και ότι η σχέση σας θα γίνει πιο δεμένη, πιο βαθιά, πιο αληθινή, και δεν αποκλείω ακόμα και τη σύλληψη ενός μωρού. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Οχτώ κούπα. Το 8 κούπα έρχεται πάρα πολύ καλά να δέσει με τον κρεμασμένο. Γιατί? Γιατί σας λέει ότι μήπως κάτι πρέπει να αφήσεις πίσω σου και να φύγεις. Να φύγεις από μια κατάσταση η οποία δεν έχει να σου δώσει τίποτα. Μήπως πρέπει να αναζητήσεις το καλύτερο για εσένα, γιατί ούτως ή άλλως αυτό είναι το πρόσταγμα που δίνουν και ο αυτοκράτορας και ο βασιλιάς. Ξέρετε, πολλές φορές, γιατί δεν μπορώ να πω πάντα, πολλές φορές όμως, την τύχη μας, το πεπρωμένο μας, την κρατάμε στα χέρια μας. Μέσα από τις αποφάσεις μας και τις πράξεις μας, έτσι. Εδώ λοιπόν είναι σαν να σας δοθεί μια τεράστια ευκαιρία, παιδιά, που ούτε την έχετε φανταστεί ποτέ, ούτε στον ύπνο σας, ποτέ. Και εσείς να φοβόσαστε να κάνετε αυτό το άνοιγμα. 5 μπαστούνι, μάχη, διαμάχη, πολύ πάλι και μέσα σας και έξω σας. Πολύ πάλι, παιδιά, γιατί 2 σπαθί και αναποφασιστικότητα, διλήμματα, προβληματισμός. Οκ. Λοιπόν, εντάξει, με ταλαιπωρήσατε, σας το λέω, ευθαρσώς σας το λέω ότι με ταλαιπωρήσατε, αλλά ευτυχώς για εσάς ο τρελός εμφανίστηκε στο άνοιγμά σας, και με τον τρελό θα κλείσουμε κιόλας. Φυσικά, όπως είπα και πριν, είναι στο χέρι σας το τι θα πράξετε.
το αν πραγματικά αυτή την πολύ μεγάλη ευκαιρία που έρχεται στη ζωή σας θα την αρπάξετε και θα ανοίξετε τα φτερά σας να πετάξετε πολύ ψηλά ή όχι. Εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι ότι εδώ δεν βλέπω ότι θα αφήσετε πίσω σας κάτι wow. Περισσότερο έχει να κάνει με ταλαιπώρια, με ενοχές, τύψεις, ανταγωνισμούς, διλήμματα, δύσκολες φάσεις. Αλλά εδώ, έτσι, είπαμε ότι, παιδιά, για τα επαγγελματικά το βλέπω, κυρίως, εντάξει. Έχουμε και αυτή τη μικρή αισθηματική παρεμβολή, που είναι μια χαρά σούπερ, αλλά εγώ το βλέπω κυρίως ότι θα έχετε ανέλπιστες εξελίξεις και μια πραγματικά, δεν ξέρω, πρόταση για καινούρια εργασία, κάτι πάρα πολύ θετικό, κάτι πάρα πολύ ωραίο που μπορεί και από εσάς να εξαρτάται, με την έννοια του ότι μπορεί να ολοκληρώσετε κάτι που έχετε αναλάβει και ξαφνικά έτσι να γίνει να σας δοθεί μία αναγνώριση την οποία δεν την περιμένατε ποτέ. Και προτάσεις και τα πάντα όλα. Πολύ μεγάλο άνοιγμα στα επαγγελματικά σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που το τελευταίο ψηφίο της ημερομηνίας της χρονολογίας γέννησής σας τελειώνει σε 4, 5, 6, είστε στο σωστό άνοιγμα. Για να δούμε, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε. Τι θα δούμε, τι εξελίξεις, τι θα έρθει στη ζωή σου, τι θα αλλάξει. Για να δούμε. Αρχιέρεια. Λοιπόν, η αρχιέρεια που είναι μία έτσι περίεργη και μυστηριακή κάρτα, αναφέρεται σε μυστικά, σε μυστήρια, σε αποκαλύψεις επίσης. Αν δηλαδή ζείτε σε μία περίοδο, έτσι μία φάση ζωής που τα συναισθήματα τα οποία κυριαρχούν έχουν να κάνουν με φόβο, με γοητεία, αναφορικά είτε και με πρόσωπο αλλά είτε και με κατάσταση, να ξέρετε ότι πραγματικά θα γίνουν μεγάλες αποκαλύψεις. Οπότε καλό είναι να μην κάνετε απολύτως τίποτα, αν δηλαδή όντως βιώνετε μια τέτοια φάση στη ζωή σας και θέλετε κάτι να κάνετε, κάπως να αντιδράσετε κτλ. Μην κάνετε απολύτως τίποτα, αυτό σας λέει η αρχιέρεια. Ακούτε το ένστικτό σας και όχι μόνο όλες τις ψυχικές σας ικανότητες στο 100%. Διαίσθηση, όνειρα, τα πάντα. Δίνεται απόλυτη σημασία γιατί όταν εμφανίζεται η αρχιέρεια έρχεται για να σας πει κιόλας ότι έχεις πάρα πολλά ψυχικά χαρίσματα τα οποία μπορεί να μην τα γνωρίζεις και έχει έρθει η στιγμή να αρχίσεις να τους δίνεις σημασία και να τα καλλιεργείς. Οπότε σε πρώτη φάση έχουμε αποκαλύψεις και πολύ έντονα ψυχικά χαρίσματα. Το οποίο είναι τέλειο. Τώρα, πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Αυτό που θέλω να συμπληρώσω για την αρχιέρεια είναι το εξής. Ότι γενικά είναι μια παθητική κάρτα. Μπορεί να φέρει σοφία, μπορεί να φέρει οριμότητα, ονομάζεται και το ιερό θηλυκό. Όμως θέλει προσοχή γιατί έχει την τάση της απομόνωσης, θέλει να απομακρύνεται από την ενεργό δράση, οπότε εκεί, για ένα εύλογο διάστημα χρονικό είναι θεμιτό, αλλά από εκεί και πέρα όμως μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Άρα εκεί πρέπει να κρατήσετε πολύ καλές ισορροπίες.
Πρώτη καρτούλα δική σας κάρτα είναι το άρμα και είναι μια συγκλονιστική κάρτα το άρμα. Σας περιμένει μια τεράστια επιτυχία. Τεράστια επιτυχία. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Και όταν εμφανίζεται, λέει ότι έχετε τη δύναμη να ελέγχετε μία κατάσταση η οποία μπορεί να εμπεριέχει ανθρώπους ή καταστάσεις σε σύγκρουση, που δεν ταιριάζουν δηλαδή μεταξύ τους. Και είναι και μία από τις συμβουλές της κάρτας, αν δηλαδή μία κατάσταση δεν μπορεί να βρεθεί λύση, βρίσκουμε τη χρυσή τομή. Γιατί πολύ απλά δεν γίνεται διαφορετικά, έτσι, ιδιαιτέρως όταν έχουμε καταστάσεις ή ανθρώπους που μεταξύ τους δεν μπορούν να ταιριάξουν με τίποτα. Βρίσκουμε τη χρυσή τομή και πάμε έτσι. Τώρα, επειδή έχουμε μία κάρτα νίκης και θριάμβου, εδώ χρειάζεται από μέρους σας να αφήσετε στην άκρη τους υπερβολικούς συναισθηματισμούς. Εάν έχετε ένα μεγαλεπίβολο επαγγελματικό σχέδιο, να εργαστείτε με απόλυτη πειθαρχία και αφοσίωση προς αυτό, γιατί έχουμε στρατιωτικό όχημα άρμα, άρα στρατιωτικές αρετές, όρος απαράβατος, και βεβαίως μπορεί να ακούτε γύρω-γύρω φωνές, να λέει ο καθένας τη γνώμη του. Δεν θα ακούτε τίποτα και κανέναν. Θα ακούτε μόνο αυτό που σας λέει το μέσα σας και θα δουλέψετε σκληρά προκειμένου να φτάσετε στην απόλυτη επιτυχία. Επαναλαμβάνω, είναι η κάρτα της νίκης και του θριάμβου. Τώρα μπορεί βέβαια να είναι και κάτι πιο απλό, μπορεί να αγοράσετε και ένα αυτοκίνητο. Με το καλό να το πάρετε και το αυτοκίνητο, γιατί λίγο είναι. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα, 7 μπαστούνι. Μάθετε να λέτε όχι. Μάθετε να λέτε όχι. Πάρα πολύ σημαντικό. Στη ζωή μας δεν μας το έχουν μάθει αυτό, γιατί δεν συμφέρει να μας το μάθουν πώς θα γίνει. Οπότε, εδώ έχουμε την κάρτα που εκτός από αυτό, το δεν λέω ποτέ όχι και προσπαθώ να ευχαριστήσω όλους εκτός από μένα, έχει να κάνει και με το ότι μπορεί να έχετε αναλάβει πάρα πολλές υποχρεώσεις και ευθύνες και να νιώθετε ότι είστε σε μια διαρκή μάχη προκειμένου να τις φέρετε εις πέρας. Τώρα θέλω πιο στοχευμένα να κάνω μια αναφορά στα ερωτικά. Δηλαδή μπορεί να είναι προσωπικά για κάποιους από εσάς. Βλέπω μία σχέση η οποία είναι απορριπταία από την κοινωνία, την εκκλησία, οτιδήποτε. Τώρα, αν το γνωρίζετε, είναι μια χαρά. Αν δεν το γνωρίζετε όμως, σας λέω να το ψάξετε λίγο. Και έχουμε και το 7 κούπα εδώ. Θέλω πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε ιδιαιτέρως, αν έχει να κάνει με τις καινούριες γνωριμίες, ακούτε το ένστικτό σας στο 100%. Θυμάστε εδώ, τα είπαμε στην αρχιέρεια, οπότε μην βάλετε τον εαυτό σας σε καμία παγίδα και σε καμία δύσκολη κατάσταση. Πολύ στοχευμένοι πρέπει να είστε. Πολύ στοχευμένοι. Μην αφήνετε το μυαλό σας να διασπάτε σε σκέψεις, σε πολλαπλές σκέψεις. Αν όντως θέλετε κάτι να κάνετε, κάτι πολύ σημαντικό για εσάς, και πραγματικά έχετε πολλές σκέψεις ή πολλές επιλογές ή οτιδήποτε, εκεί πιάστε και γράφτε τα όλα. Ένα προς ένα, γράφτε τα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Πραγματικά είναι σημαντικό, γιατί θα σας βοηθήσει ούτως ώστε να μπορέσετε να ξεκαθαρίσετε το τοπίο μέσα σας, να έχετε έναν στόχο και αυτόν να τον παλέψετε για να θριαμβεύσετε, όπως έχουμε πει. Άρα πολύ συγκέντρωση, παιδιά, πολύ συγκέντρωση σε αυτό που θέλετε να κάνετε.
Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Ένας είναι ο δρόμος προς την επιτυχία. Η πειθαρχία, οι στρατιωτικές αρετές. Και η σκληρή δουλειά βέβαια πάντα. Ακόλουθος μπαστούνι, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Καινούρια ξεκινήματα, με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό. Είναι η στιγμή που καταστρώνουμε τα σχέδιά μας και αυτό μας φέρει μια πάρα πολύ ωραία, μια θετική προσμονή. Πολύ ωραία ενέργεια, κάτι καινούριο έρχεται στη ζωή σας, το οποίο μπορεί να το προκαλέσετε εσείς με την έννοια του επαγγελματικού, μπορεί όμως να σας κάνουν μια πρόταση που δεν την περιμένετε και δεν αποκλείω καθόλου και μια ερωτική γνωριμία. 4 κούπα. Λοιπόν, εδώ έχω να σας πω το εξής πάρα πολύ σημαντικό. Προσέξτε, μήπως τυχόν και είστε σε μία κατάσταση η οποία δεν είναι σωστή για εσάς, ερωτικά τώρα λέμε, και έρθει πραγματικά κάτι σημαντικό στη ζωή σας και δεν το δείτε. Wow! 9 κούπα. Μία καταπληκτική και υπέροχη κάρτα, μία από τις πιο θετικές, πιο όμορφες, ευίωνες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Και εδώ, με το 9 κούπα, την κάρτα της αυθονίας, βλέπετε όλα είναι εξεχυλισμένα, δηλαδή δεν το συζητώ. Και επειδή είναι κούπες βέβαια, αυτή η αυθονία δεν είναι μόνο σε υλικά αγαθά, αλλά είναι και στην πληρότητα μέσα σας. Άρα λοιπόν, σύμφωνα με την τελευταία κάρτα που άνοιξα, θεωρώ ότι τουλάχιστον μία ευχή σας θα πραγματοποιηθεί. Με τις προϋποθέσεις που είπαμε όμως. Σκληρή δουλειά, εκεί, δουλειά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αλλά τουλάχιστον το αποτέλεσμα όχι μόνο θα σας ανταμείψει, αλλά θα σας ανεβάσει στα ουράνια. Τώρα, σχέση δεν μας δίνει αυτή η κάρτα, γιατί είναι εννιάρη και είναι ατομική κάρτα προς εσάς. Φτάστε εδώ και μετά όλος ο κόσμος θα είναι στα πόδια σας, γιατί εσείς θα νιώθετε ότι είστε σούπερ. Οπότε έχετε να περιμένετε μπόλικα πράγματα μέσα στο τρίμηνο. Το πιο σημαντικό από όλα για μένα είναι εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, μακριά από ομιχλώδεις καταστάσεις και περίεργες, σκληρή δουλειά, δεν ακούω τίποτα και κανέναν, πετυχαίνω το στόχο μου και φτάνω στην απόλυτη αυθονία, εκπληρώνοντας μια πολύ σημαντική ευχή για μένα και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που το τελευταίο ψηφίο της χρονολογίας γέννησής σας τελειώνει σε 7, 8, 9, είστε στο σωστό άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε εξελίξεις τριμήνου. Τι έρχεται στη ζωή σου. Πώς θα είναι η ζωή σου. Λοιπόν, πετάχτηκαν πάρα πολλές, αλλά θα κρατήσω τον ερημίτη, αφού ήταν η πρώτη κάρτα και γύρισε και την είδαμε. Ερημίτης λοιπόν, μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, αλλά πέρα από τα ζώδια και πέρα από οτιδήποτε άλλο, ο ερημίτης είναι ο ασκητής που στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Ο σκοπός και ο προορισμός του είναι να κατακτήσει τη σοφία. Μπορεί εσείς να μπείτε σε αυτήν τη διαδικασία, έτσι, την πνευματική διαδικασία, ούτως ώστε να αναζητήσετε κάποιες αλήθειες μέσα σας. Και το πιο σημαντικό βέβαια απ' όλα είναι να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας. Γιατί πραγματικά σας λέω,
ότι αυτόν που γνωρίζουμε λιγότερο σε αυτή τη ζωή είναι ο εαυτός μας. Γιατί είναι κάτι που πολύ απλά δεν μας μαθαίνει ποτέ κανείς. Το ανακαλύπτουμε, και όχι όλοι, σε μία πορεία πνευματική που μας ενδιαφέρει να διαβάσουμε, να ψάξουμε, να δούμε τι γίνεται. Και είναι πολλές φορές το ότι δεν γνωρίζουμε τον εαυτό μας, τις πραγματικές του ανάγκες, τα πραγματικά του θέλω, η αιτία της δυστυχίας βέβαια, έτσι, ή της θλίψης, ή της απογοήτευσης, ή της στεναχώριας. Όλα αυτά είναι εξαιτίας του ότι δεν γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Πέρα λοιπόν από αυτή την προσωπική υπέροχη διαδρομή που πραγματικά σας εύχομαι να την κάνετε εντός του τριμήνου, μπορεί να έρθει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος, όχι ερωτικά, καμία σχέση, αν και εντάξει, δεν το αποκλείω και αυτό, αλλά μπορεί να σας δείξει έναν δρόμο που θα πάτε να κατακτήσετε τη σοφία. Γιατί είναι μεν ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό Ερημίτης, αλλά η σοφία ούτε διδάσκεται, ούτε μεταβιβάζεται, ούτε δια της βίας μπορούμε να τη φέρουμε στη ζωή μας. Έρχεται τη σωστή στιγμή στον καθέναν από εμάς. Οπότε κάτι όμορφο θα γίνει. Πολύ όμορφο σε ένα πιο πνευματικό επίπεδο όμως. Σε ένα πιο καθημερινό μπορεί να βιώσετε μία απογοήτευση και να νιώσετε την ανάγκη να απομονωθείτε. Να το κάνετε. Γιατί θα ανακαλύψετε πάρα πολλές αλήθειες από αυτήν την εσωτερική διαδρομή και θα καταλάβετε ότι η δύναμη είναι πάντα μέσα σας, ακόμα και όταν πιστεύετε ότι δεν υπάρχει. Η αλήθεια είναι μέσα σας, οι απαντήσεις είναι μέσα σας. Και όταν θα βγείτε από αυτό το ταξίδι που θα έχετε κάνει πολύ σημαντικές συνειδητοποιήσεις, τότε θα βλέπετε όλο τον κόσμο με διαφορετικά μάτια. Θα έχετε συμπόνια. Θα λέτε, μέχρι εκεί φτάνει. Δεν έχει να δώσει, ο άνθρωπος που δεν έχει να δώσει. Όσο και να σκοτωθούμε, όσο και να τον αγαπήσουμε. Δεν πρόκειται να μας δώσει γιατί δεν έχει. Αυτά όμως δεν μπορούμε να τα δούμε έτσι απλά. Πρέπει να κάνουμε μια πολύ μεγάλη και όμορφη, υπέροχη εσωτερική διαδρομή. Οπότε έχετε να κάνετε πολύ σημαντικές συνειδητοποιήσεις και ένα πολύ ωραίο πνευματικό ταξίδι. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Θεωρώ ότι θα χρειαστεί να πάρετε και κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Οι εραστές που μπορεί να αναφέρονται στην αγάπη και στον έρωτα, αλλά η κύρια σημασία τους, ερμηνεία τους, είναι ότι θα βρεθείτε μπροστά σε ένα σταυροδρόμι και εκεί θα πρέπει να κάνετε μία επιλογή. Γιατί οι δύο δρόμοι που ανοίγονται μπροστά σας δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Άρα, οπωσδήποτε πρέπει να επιλέξετε. Και συνήθως όταν εμφανίζονται οι εραστές, τα διλήμματα έχουν να κάνουν, έτσι είναι ηθικής φύσεως, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Wow! Παιδιά, τι γίνεται με το άνοιγμά σας, Μεγάλη Αρκάνα? Αστέρι, καταπληκτικό. Καταπληκτικό, δηλαδή, εντάξει. Απογειώνεστε, παιδιά, δηλαδή εκεί που μπορεί να νιώσετε απογοήτευση, πικρία, οτιδήποτε. Έρχεται αυτό το υπέροχο αστέρι, εξαιρετική απεικόνηση εδώ, εξαιρετική. Έρχεται λοιπόν αυτό το υπέροχο αστέρι να σας φέρει ελπίδα.
και να σας πει ότι τίποτα δεν χάθηκε. Όλα είναι εκεί. Όλα είναι μπροστά σου, στο χέρι σου. Μην χάνεις την ελπίδα σου και την πίστη σου. Η πίστη είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας στη ζωή μας. Είναι κινητήριος δύναμη και εκτός από το Θεό, σε όποιο Θεό πιστεύει ο καθένας σας ή δεν πιστεύει, πίστη στον ίδιο σας τον εαυτό. Είναι τόσο σημαντικό αυτό που σας λέω. Μα τόσο σημαντικό. Ένα άνοιγμα θα έχετε, δηλαδή εκεί που μπορεί να είστε πικραμένοι, απογοητευμένοι, θα είναι σαν να δείτε μπροστά σας ξανά τον ήλιο. Μία εξαιρετική κάρτα αναφορικά με θέματα υγείας, φέρνει πολύ καλή ανάρρωση, ξεκινήματα επίσης, έτσι, ανοίγματα, κάτι, είναι η κάρτα που σας λέει, σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Ό,τι λοιπόν, όποια δυσκολία κι αν προκύψει μέσα από αυτές τις διαδρομές, να ξέρετε ότι όλα είναι περαστικά και οι εξελίξεις υπέροχες. 5 μπαστούνι. Εδώ λοιπόν μπορεί να μας δηλώνει η κάρτα ότι θα ανταγωνιστείτε με κάποιους άλλους ή καλύτερα ακόμα θα συναγωνιστείτε για μία θέση, για μία εργασία, για μία προαγωγή, για κάποιο πρόσωπο ερωτικά. Μάλιστα. Η συμβουλή της κάρτας, να ξέρετε, είναι η εξής. Ό,τι και αν αφορά, είτε συστηματικά είτε επαγγελματικά, το σημαντικό είναι να υπερέχετε με την αξία σας και για την αξία σας. Για τις γνώσεις σας, για τις δεξιότητές σας, για το χαρακτήρα σας, την προσωπικότητά σας, την εμπειρία σας. Για οτιδήποτε έχετε παράσημα. Και σίγουρα έχετε πολλά παράσημα. Ακόμα κι αν είναι για ερωτικά, ο άνθρωπος που σας βάζει σε αυτή τη διαδικασία δεν σας αξίζει με τίποτα. Γιατί σας υποτιμά. Όταν δεν έχουμε την πρώτη θέση στην καρδιά ενός ανθρώπου, γιατί να είμαστε μαζί του ή μαζί της? Τέλεια. Τρελός. Ένα πολύ δυνατό καινούριο ξεκίνημα σας περιμένει. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δεν θα ωρεοποιήσω τίποτα. Όπως σας τα είπα, δηλαδή βλέπω δυσκολίες, βλέπω κυρίως, έτσι, πιστεύω ότι έχει να κάνει με τον συναισθηματικό σας κόσμο και είναι πολύ λογικό, δηλαδή αν βιώσετε ένα χωρισμό, αν νιώσετε αυτό του ανταγωνισμού κλπ. Έχει να κάνει με το μέσα σας, που το είδαμε εξ αρχής το άνοιγμά σας, ήθελε ο ερημίτης να κάνει την παρουσία του αισθητή και φυσικά εννοείται το αποδεχτήκαμε. Ο τρελός λοιπόν δείχνει το καινούριο ξεκίνημα και για να δούμε τι άλλα στοιχεία θα έχουμε. Ναι ρε παιδιά, τι ονειρεμένη κάρτα, 2 κούπα, τι υπέροχο. Λοιπόν, εννοείται ότι εδώ θα κλείσω το άνοιγμά σας, εννοώ δεν θα ανοίξω άλλες κάρτες. Έχετε εδώ πραγματικά, είναι συγκλονιστικό αυτό. Το καινούριο ξεκίνημα αφορά τα ερωτικά σας. Ναι, έχετε να περάσετε κάποιες ταλαιπώριες συναισθηματικές, λέω και πάλι. Αλλά έρχεται αυτό το υπέροχο αστέρι και φωτίζει ρε παιδιά τη ζωή σας και έρχεται μία σχέση στη ζωή σας, η οποία πραγματικά είναι πέρα από τις προσδοκίες σας. Και γιατί? Γιατί μιλά για το απόλυτο αντάμωμα της ψυχής, του μυαλού, της καρδιάς και του σώματος. Είναι η κάρτα της αμοιβαιότητας, των ισορροπιών, των αρμονικών σχέσεων και βέβαια, επειδή μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλοι για ερωτικά και
κτλ. Μπορεί να φέρει και μια εξαιρετική καινούρια συνεργασία επαγγελματική, που είναι top. Θα είναι κορυφαία. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα στην εξέλιξή του και πολύ ανθρώπινο. Εντάξει, δεν γίνεται ποτέ όλες οι κάρτες να είναι τέλειες. Αυτό είναι ουτοπικό και φυσικά δεν ανταποκρίνεται σε καμία πραγματικότητα. Οπότε έχετε μία υπέροχη κατάληξη. Ναι, είπαμε, θα έχετε κάποια ταλαιπωρία, αλλά από εκεί και πέρα ανοίγουν οι δρόμοι και έρχεται και πάλι το φως στη ζωή σας και η αγάπη στη ζωή σας και η αποδοχή, και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.